Λοιπόν, καλημέρα παιδιά. Είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, το ξέρω. Άρχισα να παίζω και τα Rivals. Να δεν πάω με αυτόν. Και ναι, είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, αλλά τώρα πιστεύω πρέπει να αρχίσω να κάνω λίγο πιο πολλά βίντεο. Αλλά άρχισα να παίζω και Rivals και έχω βγάλει και merch. Δεν έχει ανεβεί ακόμα, θα ανεβεί σε λίγο καιρό και το έχω βάλει 10 Robux για όποιον θέλει να το αγοράσει. Έχω βάλει σε αρκετά χρώματα και για κορίτσια, ροζ ας πούμε, τέτοια, για όποια θέλει και αγορίστικα χρώματα. Καλά, όλα τα χρώματα είναι για όλους, αλλά καταλαβαίνετε τι είναι αγορίστικα, ας πούμε, μπλε, μαύρο, άσπρο, που μαύρο και άσπρο είναι και τα κορίτσια φοράνε και τις φορές και μπλε και όλα τα χρώματα, αλλά ναι, καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Μπρο. Τέλος πάντων, λέω να μην παίξω άλλο Rivals, αν και αυτό το βίντεο είναι για Rivals, αλλά εδώ θα δείξω κάτι. Είναι λίγο απίστευτο. Καταρχάς, ο Steak έχει βγάλει αυτό το game, άμα θυμάμαι καλά, ωραία. Και αυτό ο Κέιλους. Μια χαρά. Ωραία. Αλλά άμα πάμε στα top games, wait, πού είναι τα top games, wait, πού είναι τα top games ρε, κάπου εδώ ήταν τα top games, να. Το Steel Brainrot είχε πέσει για πάρα πολύ και ήταν στη θέση του Brook Shaver ή του Adobe, δεν θυμάμαι. Και τώρα το Tsunami έπεσε ακόμα πιο πολύ. Το Rivals είναι πρώτο γιατί όλοι παίζουν Rivals και το Steel Brainrot πήγε ξανά δεύτερο. Αλλά είναι πάρα πολύ βαρετό το Steel Brainrot χωρίς άντρα. Γι' αυτό δεν αξίζει να παίζω πλέον Steel Brainrot. Το ξέρω άμα θέλετε να κάνουμε κανένα duel. Ωραία. Είμαι λίγο αποκομμένος γιατί είμαι λίγο άρρωστος και δεν πήγα σχολείο γιατί νιώθω λίγο άρρωστος, αλλά ήθελα να παίξουμε και ήθελα σήμερα να παίξω για λίγο MMQ που είχα πάρα πολύ καιρό. Μ' αρέσει πολύ το MMQ γιατί έχει φάσιλιο. Αλλά οκ. Τάμπλετ, από τάμπλετ είμαι, ναι. Ωραία λοιπόν. Είχα πάρα πολύ. Τι έπαθα. Και σύφλοκ. Λοιπόν. Θα περιμένω λίγο μέχρι να αρχίσει. Λοιπόν, άρχισε από ό,τι βλέπετε είμαι innocent. Δυστυχώς είμαι innocent. Θα κρύβομαι τότε γιατί δεν θέλω να πεθάνω. Όπα. Τόσο ωραίο μαχαίρι δεν έχω, παιδιά. Chat πήγα να πω. Γράψτε μου όμως στο chat όσοι θέλουνε να κάνουμε. God. Αυτή είναι fake. Fake, δεν έχει πεθάνει όντως. Fake. Αν είναι έτσι και εγώ να βάλω fake. Wait. Fake like. Ορίστε. Wait, υπάρχει και αυτό. Όχι, please, leave me alone. Leave me alone γιατί δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Λοιπόν, όχι, damn. Sorry, guys, sorry, που έβρισα, sorry. Λοιπόν, μέχρι να αρχίσει δεν θα τα βγάλω γιατί δεν υπάρχει λόγος γι' αυτό. Και σας θα είναι ένα λεπτό, για μένα θα είναι κάποια αιώνια. Λοιπόν, ξανάρχισε αυτό το game, ρε. Και για μένα, εντάξει, δεν πέρασε και μια αιωνιότητα, γιατί τη στιγμή που το έκτισα, για να σας φανεί πιο γρήγορα εσάς, μαντέψτε τι έγινε. Νίκησε ο Μέρνερ. Τέλος πάντων, είμαι ξανά innocent, ρε. Δεν θέλω να είμαι innocent, δεν μ' αρέσει.
Αλλά παιδιά, δεν ανεβάζω και συχνά κιόλας shorts, γιατί τα βίντεο δεν τα βλέπει κανείς. Γιατί σχεδόν όλοι είναι στα shorts και άμα κάποιος YouTuber είναι διάσημος, ας πούμε, που εγώ δεν είμαι, εντάξει. Μόνο άμα κάποιος YouTuber είναι διάσημος, πάτε και τα και βλέπουν, ξέρω εγώ, όπως ο Coast, το βίντεο, Γκάντζαρ, Πανόη και τέτοια. Πάτε και βλέπετε τα βίντεο γιατί τους έχει εγγραφεί και τέτοια. Ενώ κοιτάξτε να δείτε, εμένα δεν με αφήνει για κάποιο λόγο να ανεβάζω shorts. Μ' αφήνει, αλλά μόνο όταν μου πετάει live στο scroll και δεν πρέπει να πατάω να μπω μέσα στο live, δηλαδή μέσα στα shorts live. Θα σας εξηγήσω μετά. Για να σας δείξω κιόλας και στο YouTube. Νικήσαμε. Βαρετό είναι ρε. Βαρετό είναι το YouTube by the way. Θα πω κάτι άλλο. Λοιπόν, ξέρετε ένα παιχνίδι που έχω δει και πιστεύω θα αρέσει σε πολλούς από εσάς. Σε πολλούς από εσάς. Λοιπόν, όπως βλέπετε υπάρχει αυτό το game. Αυτό δεν σας αρέσει πιστεύω. Αλλά μπαίνω μία να σας το δείξω. Και μετά μπαίνω και σε αυτό που θέλω εγώ να σας πω λοιπόν. Όπως βλέπετε λέει ότι παίρνει στο verified. Ωραία, το ξεκλείδωσα εγώ, το έχω κάνει. Και δείτε. Γράφω πούμε στο chat. Έχω το verified. Ωραία. Πάω σε όλο παιχνίδι, ας πούμε τώρα τι να πάω. Και αυτό εμένα μου αρέσει το Realistic Street, αλλά με άσχετο. Πάμε ας πούμε Escape, όχι, πάμε. Θέλω να παίξουμε και λίγο στο Celebrate σε public, γιατί μας και κλείσουμε και κάτι. Αλλά και, λοιπόν, πάμε ας πούμε να, στη Celebrate. Δεν με νοιάζει, δεν έχω κάποιο brain το στη βάση μου, κάποια ντουλ, γιατί θέλω να κάνω το ritual κάποτε, αλλά δεν θα το κάνω ποτέ από ό,τι φαίνεται. Και ας πούμε να, τώρα μπαίνω εδώ. Αλλά δεν το βλέπω κάπου, VIP βλέπω που το έχω αγοράσει από το shop. Και όποιος θέλει να κάνουμε και τέτοιο στο Celebrity, ότι παίζω λίγο ακόμα και όποιος θέλει μπορώ να του κάνω ας πούμε gift, ας πούμε, άμα πατάω εδώ μπορώ να κάνω gift. Παιδιά, ο Σάμι δεν πάει καλά, βγάζει το Black Hole Slab 199 Robux, βγάζει και το Black Hole Started Pack, δηλαδή δεν αξίζει. Και να μου πείτε προσφορά είναι ότι είναι 1000 χρόνια παιδιά. Λοιπόν, ξέρω ότι πολλοί θα το θεωρείτε βαρετό βίντεο και ναι θα είναι βαρετό γιατί εντάξει δεν έχω το τι να παίζω, πρέπει να βρούμε νέο παιχνίδι. Κάτσε. Λοιπόν, αυτό που εννοούσα, έχω ένα σπιουνίρο κολουμπίρο, το έχω επειδή άνοιξα πριν like blog. Αλλά θα περιμένω μέχρι να μπει κάποιος καλός και άμα δεν μπει, άρε, κάνω leave. Λοιπόν, παιδιά, ο πιο καλός που μπήκε, μόλις τώρα έκανε leave, ο πιο καλός που μπήκε ήταν ένας με Rainbow, πώς το λένε αυτή η βλακία, κάτσε. Καρκουρκουρ, ναι. Αυτό, περιμένετε κι άλλο μέχρι να βγει κάποιος καλός ρε. Λοιπόν, παιδιά, ήθελα πάρα πολύ να παίξω duels, γι' αυτό έστειλα σε άκυρους να παίξουμε duels και επιτέλους κάποιος δέχτηκε, δεν με νοιάζει καν το brain που θα μου ποντάρεις και τέτοια. Σου βάζω το ντουλ που είναι άχρηστο ρε, άχρηστο. Δεν νομίζω κάποιος να θέλει το ντουλ τώρα. Πάμε, accept. Τώρα τα νεμπούσα παίρνουμε αυτόν τον μπα. Κάτσε να του στείλουμε και ένα connection request. Τάκ. Έτσι και με έκανε μεμπούσα, θα τρώγε μπαν, μπρο. Ο μπρο ψάρωσε ρε, νουμπάς, νουμπά. Έλα. Πρέπει να ξέρω πότε θα το κάνω ακριβώς. Για να μην μου το κάνει και αυτός όταν του τελειώνει αυτόν του νουμπά. Πρέπει να το κάνω. Ρε admin. Ρε. Καλά, βασικά γιατί κλαίω.
Αφού το σφαλιάρισα. Ζωή, κουκάρω, έλα, let him cook. I said, let him cook. Έλα μπρο, το έχω. Όχι ρε admin, δεν σε κάνω παρέα φίλε μου. Δεν το δω ότι το κλεβε. Πω θα ήμουν cooked. Ρε μπρο, είσαι admin ρε. I said let him cook. Όχι. Έλα. Όχι. Έλα ρε μπρο. Φόρε παιδιά. Θα χάσω το duel dude. Βλάκα. Όπα sorry chat. Γιατί λέω chat, δεν είμαι καν σε live. Σύντομα όμως έρχεται live και αυτό να προπόνηση για live. Έλα μπρο, μέση κουκάρι, δεν είμαι καλός στα duels, δεν λίγο εδώ ρε σκάμε. Οκ, τώρα πρέπει εγώ να το μαζεύω το μεντούσα μου για να μπορέσω να τον κουκάρω εγώ και μετά να τον κάνω κουκ. Ψάρωσες. Μπρο! Πότε του φόρτω, βασικά πότε του φόρτω. Φύγε ρε. Έλα μπρο, άσε με το κλέψω. I said, let you cook. Ανουμπά, σκάμερ και τσικάμ, νουμπά, κατάλληλε, άρε νου. Όχι! Ο μπρο με έχει κουκάρι ρε. Blog report. Hacker. Όχι εντάξει, δεν κάνουμε τέτοια, δεν κάνουμε. Κάνε λίβρε. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ θα τελειώσει το σημερινό βίντεο. Γιατί μπήκα εδώ ρε. Κάπου εδώ θα τελειώσει το σημερινό βίντεο παιδιά. Τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Αλλά πριν φύγω πρέπει να σας δείξω κάτι. Wait. Βγάζω αυτό. Έλα ρε. Γεια σας παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.